στέλνετε μηνύματα και με ρωτάτε εάν πρέπει για να γίνετε μέλος και συνεργάτης της εταιρείας να έχετε πρόσβαση σε social, να κάνετε βίντεο, να κάνετε αυτό που κάνω εγώ. Φίλοι μου, λοιπόν, όχι, δεν χρειάζονται όλα αυτά για να κάνετε συνδρομή στη μεγαλύτερη συνδρομητική εταιρεία του κόσμου και να έχετε έσοδα. Αυτό το κάνω εγώ απλά για να γνωριστούμε, να σας μάθω, να με μάθετε, για ανθρώπους που είναι μακριά και θέλουν έξτρα εισόδημα, μια δεύτερη πηγή εισοδήματος και δεν μπορούμε να έχουμε προσωπική επαφή, να μιλήσουμε από κοντά. Γι' αυτό βγαίνω, κάνω βιντεάκια, αλλιώς δεν χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά. Δεν χρειάζεται να έχετε σύνδεση σε social ή να κάνετε βιντεάκια για να έχετε έξτρα εισόδημα στην εταιρεία μας. Μην διστάζετε, στείλτε μου μήνυμα σήμερα σε Messenger, Viber, WhatsApp, θα σας στείλω ενημερωτικό υλικό να μάθετε πώς μπορείτε και εσείς εύκολα, γρήγορα και αξιόπιστα να έχετε έξτρα εισοδήματα χωρίς το άγχος, την πίεση, το στρες από εταιρείες που ίσως σας φαίνονται βουνό. Μία συνδρομή απαιτείται μόνο και τίποτε άλλο για να έχετε εισοδήματα κι εσείς όπως εκατοντάδες άνθρωποι στην Ελλάδα και που οι ομάδες μας κάθε μέρα μεγαλώνουν και μεγαλώνουν. Μην διστάζετε καθόλου, δεν χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά να κάνετε. Μία συνδρομή μόνο είναι αρκετή για να έχετε εισοδήματα. Περιμένω τα μηνύματά σας, να μιλήσουμε, να τα πούμε, να σας δείξω πώς και εσείς μπορείτε να έχετε έσοδα από σήμερα κιόλας. Να είστε καλά.